μαθηματικά θεωρία παρακολουθούν τη συνεδρίασή μας σε 57 μαθητές και μαθήτριες και 3 εκπαιδευτικοί από το 4ο Γενικό Λύκειο Άρτας. Τους καλωσορίζουμε στην αίθουσα της Βουλής. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, υπήρξε μία ανοχή χρόνου στην πρώτη ερώτηση, διότι ήταν μία ερώτηση Προέδρου Κοινοβουλευτικής Ομάδας προς τον Πρωθυπουργό. Όμως σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε 11 ερωτήσεις, το οποίο είναι πολύ ευχάριστο γεγονός, αλλά δηλαδή ευχάριστο με την έννοια ότι έτσι θα έπρεπε να είναι πάντα, δεν συμβαίνει πάντα, όμως θα παρακαλέσω να είμαστε πολύ συνεπείς στο χρόνο για να μπορέσουμε να διεκπληρώσουμε το πρόγραμμα αυτό στην ώρα που πρέπει. Λοιπόν, προχωρούμε στην ερώτηση με αριθμό 521 της Βουλευτού Λακωνίας της Νέας Δημοκρατίας, κυρίας Πατριανάκου, προς τον Υπουργό Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής σχετικά με την ένταξη του λιμανιού του Γηθίου στις περιοχές τουρισμού κουραζιέρας. Θα απαντήσει ο αναπληρωτής Υπουργός, κύριος Καλαφάτης. Κυρία Πατριανάκου, έχει το λόγο για να αναπτύξει την ερώτησή σας. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αφορμή της σημερινής ερώτησης είναι η δημοσίευση του τροποποιημένου πλαισίου αναφοράς, χωροταξικού πλαισίου σχεδιασμού για τον τουρισμό, από τον οποίο όσο αφορά τα τουριστικά αναπτυγμένα και αναπτυσσόμενα νησιά, λείπει η Ελαφώνησος, από τον τουρισμό με σκάφη αναψυχής και πύκνωση τουριστικού δικτύου λιμανιών, σε κόλπους λείπει ο Λακωνικός κόλπος, ο οποίος έχει 20 αγκυροβόλια και λιμάνια, ενώ συμπεριλαμβάνεται ο Αργολικός που έχει μόνο 5, και από τον τουρισμό κρουαζιέρας λείπει το λιμάνι του Γηθίου και της Μονεμβάσιας. Μάλιστα γίνεται ειδική αναφορά ότι σε περιοχές τουριστικού ενδιαφέροντος που έχουν τη δυνατότητα ή μπορούν να αποκτήσουν τη δυνατότητα να εξυπηρετούν μεγάλα κρουαζιερόπλια, αναφέρονται συνολικά 15 λιμένες, εκ των οποίων τα 10 λιμάνια είναι μεγαλύτερης επισκεψιμότητας και ορθά συμπεριλαμβάνονται στη λίστα από το λιμάνι του Γηθίου, όπως εμφανίζεται στη λίστα της Ένωσης Λιμένων Ελλάδας, στοιχεία κρουαζιέρας που δημοσιοποιήθηκαν για το 2013 στο σύνολο της χώρας στις 31 Πρώτου του 2014. Σύμφωνα με αυτή τη λίστα, κύριε Υπουργέ, η Κεφαλονιά που βρίσκεται στην 8η θέση της λίστας απουσιάζει εντελώς, όπως και το Γήθιο που βρίσκεται στη 12η θέση, και συμπεριλαμβάνεται ο Βόλος που βρίσκεται στη 18η θέση, η Καβάλα που βρίσκεται στην 26η θέση, η Θεσσαλονίκη που βρίσκεται στη 19η, η Πύλος στην 29η, η Καλαμάτα στην 32η θέση, που έχει μόλις 6 αφίξεις κουραζιερόπλιων, όταν στο Γήθιο αφίχθησαν 40 κουραζιερόπλια και 48.000 επιβάτες. Και στη Μονεμβάσια που βρίσκεται στην 21η θέση αφίχθησαν 29 κουραζιερόπλια και 11.621 επιβάτες. Όταν η συνολική αύξηση στη διακίνηση επιβατών κρουαζιέρα συνολικά ήταν 3,34%, το Γήθιο είναι μακράν πρώτο με αύξηση 520%, σηματοδοτώντας, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, τη στροφή του τουρισμού κρουαζιέρας σε νέους προορισμούς, σύμφωνα με αυτά που επισημαίνουν τα στοιχεία της Ένωσης Λιμένων, τα οποία και θα καταθέσω στα πρακτικά. Ερωτώ λοιπόν, κύριε Υπουργέ, βάσει ποιων συγκεκριμένων στοιχείων, εισηγήσεων, γνωμοδοτήσεων ορίστηκαν οι περιοχές του τουρισμού κρουαζιέρας, καθώς και των λοιπόν κατηγοριών και υποκατηγοριών των ειδικών εναλλακτικών μορφών τουρισμού, χωροταξικού σχεδιασμού, και με ποιους συγκεκριμένους τρόπους ελήφθησαν υπόψη τα υποεξέλιξη έργα σε κάθε περιοχή κατά την τροποποίηση επικαιροποίηση του εν λόγω χωροταξικού. Πρόκειται να συμπεριληφθεί το λιμάνι του Γηθίου και της Μονεμβάσιας στους τουρισμούς κουραζιέρας? Ποιες ήταν οι προτάσεις της περιφέρειας για την ΠΕ Λακωνίας, η οποία περιφέρεια έλαβε γνώση από τον Ιούνιο του 2013, πριν δημοσιοποιηθεί το εγκεκριμένο τροποποιημένο ειδικό χωροταξικό πλαίσιο για τον τουρισμό, που συνυπέγραψαν 9 υπουργοί. Ευχαριστώ πολύ. Ο Υπουργός κ. Καλαφάτης έχει το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, κυρία συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η τουριστική βιομηχανία αναμφισβήτητα αποτελεί μία από τις πιο ταχαίως αναπτυσσόμενες βιομηχανίες διεθνώς, αλλά και στη χώρα μας. Είναι γεγονός ότι ένας μεγάλος αριθμός εργαζομένων απασχολείται στην τουριστική βιομηχανία. Είναι γεγονός ότι έχει πολύ μεγάλη σχέση με την ανάπτυξη, με τον τομέα των επενδύσεων, και ιδιαίτερα η εναλλακτική μορφή τουρισμού που αφορά τον τουρισμό κρουαζιέρας βρίσκεται σε μια ιδιαίτερη φάση ανάπτυξη
τόσο διεθνώς όσο και στη χώρα μας. Αποτελεί πραγματικά τον ταχύτερα αναπτυσσόμενο κλάδο της παγκόσμιας τουριστικής βιομηχανίας, αλλά και στη χώρα μας λόγω και της γεωγραφικής θέσης, ιδιαίτερα λόγω του συγκριτικού πλεονεκτήματος που έχουμε βρισκόμενοι κυρίως αναφορικά με την ανατολική πλευρά, με το ανατολικό μισό της Μεσογείου, έχουμε ένα πλεονέκτημα. Και αντιλαμβάνομαστε όλοι ότι είναι και ένα πεδίο όπου μπορούν να γίνει χώρος υποδοχής μεγάλων επενδύσεων. Εκτός αυτού, ο αλματώδης ρυθμός με τον οποίο εισάγονται νέα κρουαζιερόπλοια το τελευταίο καιρό στη διεθνή αγορά είναι ακόμα ένα δείγμα αυτού που λέω. Τα ειδικά πλαίσια χωροταξικού σχεδιασμού και αειφόρου ανάπτυξης αποτελούν οπωσδήποτε σημαντικά εργαλεία με τα οποία εξειδικεύονται και συμπληρώνονται και οι κατευθύνσεις του γενικού πλαισιού. Θα πρέπει να γίνει καθαρό, κύριε συνάδελφε, ότι το ειδικό χωροταξικό για τον τουρισμό, όπως και κάθε ειδικό χωροταξικό, περιλαμβάνει κυρίως στρατηγικές κατευθύνσεις και οι οποίες εξειδικεύονται κατά κλάδο βεβαίως περαιτέρω στον υποκείμενο σχεδιασμό. Το ειδικό πλαίσιο χωροταξικού σχεδιασμού και αειφόρου ανάπτυξη για τον τουρισμό πράγματι τροποποιήθηκε πρόσφατα με την υπαριθμόν 67-65-9 του 2013 κοινή υπουργική απόφαση. Και ο σκοπός μας ακριβώς είναι να προλάβουμε τις θετικές εξελίξεις προτού μας προλάβουν αυτές. Αναφέρω και θα ολοκληρώσω την απάντησή μου, κύριε Πρόεδρε, σε σχέση με τη διαδικασία βάσει της οποίας ολοκληρώθηκε και εκδόθηκε αυτή η υπουργική απόφαση. Να πω μονάχα τις στρατηγικές κατευθύνσεις οι οποίες αποτυπώνονται σε συγκεκριμένο άρθρο της κοινής υπουργικής απόφασης που είναι στο άρθρο 6, και θα ήθελα να κάνω μια αναφορά των στρατηγικών κατευθύνσεων που είναι και ο πυρήνας αυτής της απόφασης. Είναι η βελτίωση και ο εξυγχρονισμός των υφιστάμενων και δημιουργία νέων πυλών εισόδου επιβατών κουραζιέρας με σύγχρονες εγκαταστάσεις. Είναι η δημιουργία εγκαταστάσεων εξυπηρέτησης επιβατών κουραζιέρας σε λιμάνια που έχουν ήδη δυνατότητα ή μπορούν να αποκτήσουν τη δυνατότητα να εξυπηρετούν μεγάλα κουραζιερόπλοια και βρίσκονται σε περιοχές τουριστικού ενδιαφέροντος. Είναι η διερεύνηση όσον αφορά την Αττική της δυνατότητας δημιουργίας εγκαταστάσεων εξυπηρέτησης επιβατών κουραζιέρας στον Πειραιά, στην ευρύτερη περιοχή του Φαλιρικού Όρμου και στο Λαύριο. Ανάδειξη των σταθμών κουραζιέρας σε πολυθεματικούς προορισμούς μέσω διασύνδεσής τους με τα θεματικά δίκτυα των ευρύτερων περιοχών. Εξασφάλιση πρόσβασης των επιβατών κουραζιέρας στους τουριστικούς πόρους των ευρύτερων περιοχών των σταθμών. Πρόβλεψη διαχωρισμού λιμενικής ζώνης σε ζώνη για εξυπηρέτηση τουρισμού κουραζιέρας με αντίστοιχες λιμενικές και χερσαίες εγκαταστάσεις. Ανάπτυξη της περιφέρειας των σταθμών κουραζιέρας χώρων εμπορικών χρήσεων, ψυχαγωγίας και προώθησης τοπικών προϊόντων. Ορθή διαχείριση των επισκεπτών κουραζιέρας και των αφήξεων κουραζιερόπλοιων, ώστε να αποφεύγεται η εξάντληση των ορίων των διαθέσεων υποδομών. Είναι ένα πλέγμα λοιπόν ουσιαστικά στρατηγικών κατευθύνσεων που δίνονται και αποτυπώνονται μέσα από την υπουργική απόφαση, και όλο αυτό το πλέγμα έγινε βεβαίως και σε συνδυασμό μέσα από μια πολύμηνη προεργασία και επεξεργασία σε συνεργασία με το Υπουργείο Τουρισμού. Θα συνεχίσω και θα ολοκληρώσω την απάντησή μου στη δευτερολογία, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πατριανάκου, έχει το λόγο για δευτερολογίες. Κύριε Υπουργέ, εγώ πίστευα ότι δεν θα υπάρξει δευτερολογία μου, ότι θα μου λέγατε ότι θα συμπεριλάβετε και το γήθιο και τη μονεμβάσια στους προορισμούς. Είναι μια πολύ απλή διαδικασία και θα τέλειωνε εδώ η ιστορία. Θα σας έλεγα ευχαριστώ, θα σας ρώταγα πότε, πού, με ποιο τρόπο και θα τέλειωνε. Προφανώς το ειδικό χωροταξικό πλαίσιο, οποιοδήποτε χωροταξικό πλαίσιο, είτε αφορά τον τουρισμό είτε οποιαδήποτε άλλη μορφή, είναι στρατηγικές κατευθύνσεις. Το θέμα είναι ότι οι στρατηγικές κατευθύνσεις γίνονται εξειδικεύσεις και ποια κατευθύνσεις που αφορούν και χωροταξικές και περιοχές όταν γίνεται σαφής αναφορά, ονομαστική. Εδώ λοιπόν έχουμε ακριβώς αυτό. Φεύγουμε από τη στρατηγική κατεύθυνση και κατευθύνουμε σε ποια λιμάνια θα πάμε τον τουρισμό κρουαζιέρας. Και εδώ λοιπόν ερχόμαστε και λέμε ότι παραλήφθησαν λιμάνια που είναι ήδη πάρα πολύ ψηλά στους προορισμούς και μπήκαν λιμάνια που είναι χαμηλά. Άρα λοιπόν δίνεται κατεύθυνση στον τουρισμό κρουαζιέρας ποια λιμάνια να επιλέξει. Και γι' αυτό το λόγο ήταν και η σημερινή ερώτηση. 22 εκατομμύρια ευρώ αυτή τη στιγμή δαπανά το ελληνικό δημόσιο και ορθά αναβαθμίζει το λιμάνι του Γηθίου με έργα υποδομής για να μπορέσει να δεχθεί μεγάλα πλοία και κρουαζιερόπλοια.
Και αυτή τη στιγμή, χωρίς να έχει αυτή την υποδομή, έχει αυτή την πολύ μεγάλη αύξηση στον προορισμό κρουαζιέρας. Όταν μάλιστα έχει δίπλα του τα σπήλαια Δειρού, που αποτελούν μοναδικό γεωλογικό φαινόμενο και μοναδικού κάλος παγκοσμίως. Όταν έχει δίπλα του την Μάνη, που την αναφέρεται, είναι ίσως η μόνη αναφορά που γίνεται στο ειδικό πλαίσιο για τον τουρισμό, η Μάνη στις περιοχές τις παραδοσιακές. Όταν έχει αυτός ο νομός έναν Μιστρά, μία Μονεμβάσια, ένα Παυλοπέτρι, βυθισμένες πολιτείες, έχει μία τρομακτική δυνατότητα ανάπτυξης όλων των εναλλακτικών ποιοτικών μορφών τουρισμού. Είναι ο ιδανικός τόπος για συνδυασμένο αγροτουρισμό. Και αυτή τη στιγμή έρχομαι και ρωτώ κάτι το οποίο ενδιαφέρει, υποθέτω, όλους τους συναδέλφους. Όταν καταρτίζεται ένα στρατηγικό πλαίσιο κατευθύνσεων, και τώρα συζητάμε για τον τουρισμό, τι είναι αυτό που προηγείται? Προηγείται ο σχεδιασμός με βάση τα έργα υποδομής που υπάρχουν ήδη, ή ο σχεδιασμός γίνεται με βάση τις αναπτυξιακές προοπτικές ενός τόπου, άρα μέσα σε αυτόν εντάσσω και τα έργα υποδομής που πρέπει να γίνουν ώστε να τον βοηθήσω περαιτέρω αναπτυξιακά? Διότι αν δεν συμβαίνει το δεύτερο, τότε εμείς οι πολίτες της Λακωνίας θα πρέπει να πούμε άντε γεια. Εν έτη 2014 δεν έχουμε ακόμη αυτοκινητόδρομο, είμαστε ο μοναδικός νομός στην Πελοπόννησο, δεν έχουμε βασικά έργα υποδομής, δεν έχουμε αεροδρόμιο, δεν έχουμε σιδηρόδρομο, δεν έχουμε τίποτα από αυτά που θα μπορούσαν να αποτελέσουν τις συνδυαστικές μεταφορές για να πάμε στο λιμάνι του Γηθίου. Άρα λοιπόν εδώ είναι απαντήσεις που καλώς, ορθά θα πρέπει να πάρουμε σε σχέση με τις στρατηγικές κατευθύνσεις, αλλά εγώ θα ήθελα πολύ ειδικά και πολύ εξειδικευμένα να μου πείτε, το λιμάνι του Γηθίου και τις Μονεμβάσιας θα μπουν στους τουρισμούς της κουραζιέρας? Σας κατέθεσα στοιχεία. Είναι πολύ πάνω από τα μισά λιμάνια που εντάξατε μέσα στους προορισμούς κουραζιέρας. Ευχαριστώ πολύ. Κύριος Υπουργός, έχει το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Σέβομαι το ενδιαφέρον της συναδέλφου για τον τόπο της και νομίζω ότι με την απάντηση που θα ολοκληρώσω θα καταλάβει ότι το ζήτημα αυτό δεν είναι μια απλώς επιλογή του οποιοδήποτε υπουργού να βάλει ή να βγάλει μια οποιοδήποτε πόλη ανάλογα με τον ρυθμό και την πίεση που θα υποστεί στη Βουλή από οποιονδήποτε άλλο συνάδελφο. Θα σας εξηγήσω λοιπόν ακριβώς πώς έγινε αυτή η σοβαρή διαδικασία, ποια είναι τα κριτήρια και ποιος είναι ο σχεδιασμός για το ειδικό χωροταξικό πλαίσιο του τουρισμού, για να αντιληφθείτε κι εσείς με ποια διαδικασία τελικά λήφθηκε η υπουργική απόφαση, εκδόθηκε η συγκεκριμένη υπουργική απόφαση. Και γι' αυτό τα έχω και τα στοιχεία συγκεκριμένα. Πρώτον, εκπονήθηκε ειδική μελέτη για την αξιολόγηση της εφαρμογής του ισχύοντος πλαισίου. Αξιολογήθηκε λοιπόν μεταξύ άλλων η συσσωρευμένη εμπειρία και τα διαθέσιμα στοιχεία της Διεύθυνσης Χωροταξίας του Υπουργείου μας από την εφαρμογή του πλαισίου, καθώς και εισρωές από άλλα Υπουργεία, υπηρεσίες και φορείς και ιδιαίτερα από το Υπουργείο Τουρισμού. Δόθηκε ιδιαίτερη βαρύτητα στα πλέον πρόσφατα δεδομένα για τις ειδικές εναλλακτικές μορφές τουρισμού, όπως ο τουρισμός κουραζιέρας, ώστε το ειδικό χωροταξικό πλαίσιο να συμβάλλει όχι μόνο στη διαφοροποίηση του ελληνικού τουρισμού, την ποιοτική του αναβάθμιση και τη χρονική του διεύρυνση, αλλά και στη χωρική του διασπορά με την ένταξη αναξιοποίητων πόρων στο τουριστικό προϊόν. Αυτό άλλωστε αποτελεί κατεύθυνση και του εθνικού χωροταξικού πλαισίου. Δεύτερον, καταρτίστηκε στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων για το ειδικό χωροταξικό του τουρισμού, με στόχο την αξιολόγηση και εκτίμηση των επιπτώσεων από την εφαρμογή του ειδικού πλαισίου. Αποτυπώθηκαν έτσι, κύριε συνάδελφε, και αναλύθηκαν οι στρατηγικοί και οι κατευθύνσεις της χωρικής οργάνωσης του τουρισμού και καθορίστηκαν δράσεις και ενέργειες για τον περιορισμό και την άβλυνση των επιπτώσεων στο περιβάλλον. Άξονες είναι η εξυπηρέτηση της μιας μακροπρόθεσμης στρατηγικής με κύριο στόχο τη μεγέθυνση του κλάδου, μέσω της αύξησης της εξωγενούς συζήτησης με ενίσχυση της διαφοροποίησης μεταξύ περιοχών, με βάση τα χαρακτηριστικά τους και τα συγκριτικά τους πλεονεκτήματα και προώθηση νέων δυναμικών τουριστικών προϊόντων όπως τουρισμός κουραζιέρας, αλλά και με παράλληλη διατήρηση και ανάδειξη των φυσικών πολιτιστικών πόρων και του τοπίου στα πλαίσια των αρχών της αειφόρου και ισόρροπης ανάπτυξης. Αποτελεί στόχο η μετάβαση από ένα μαζικό, αδιαφοροποιητικό και χαμηλής οικονομικής απόδοσης τουρισμό σε ένα ποιοτικό, διαφοροποιημένο και πολυθεματικό τουρισμό. Και τρίτον, τηρήθηκε ευρεία διαδικασία διαβούλευσης με γνωμοδοτήσεις των συναρμόδιων Υπουργείων, των αποκεντρωμένων διοικήσεων και περιφερειών της χώρας και των οργανισμών ρυθμιστικών σχεδίων Αθήνας και Θεσσαλονίκης
Επίσης υπήρξε διαβούλευση και με το ενδιαφερόμενο κοινό που ενημερώθηκε μέσω του διαδικτύου αλλά και μέσω ανακοινώσεων του Υπουργείου και τέλος, πριν από την έγκρισή του από τον Υπουργό και από την Επιτροπή Συντονισμού της Κυβερνητικής Επιτροπής διαβιβάστηκε στο Εθνικό Συμβούλιο Χωροταξικού Σχεδιασμού και Αειφόρου Ανάπτυξης για τη σχετική διατύπωση γνώμης. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία που διήρκεσε πάνω από πολλά χρόνια. Μπορώ να σας πω ότι το ειδικό χωροταξικό τουρισμό έγινε δεκτό με ιδιαίτερο, αν θέλετε, ενθουσιασμό, θα μπορούσα να πω, από την τουριστική βιομηχανία, γιατί ήμουν παρόν σε συγκεκριμένες αναφορές εκπροσώπων της τουριστικής βιομηχανίας που είπαν ότι μετά από πάρα πολλά χρόνια επιτέλους υπάρχει ένα ειδικό χωροταξικό για τον τουρισμό που έχει αναπτυξιακές δυνατότητες, δίνει μια διαφορετική δυναμική στον κλάδο με ταυτόχρονο σεβασμό στο περιβάλλον. Βεβαίως έχουμε ακόμα τα 12 περιφερειακά πλαίσια και αντιλαμβάνομαι ότι είναι δύσκολο να καταλάβει κανείς γιατί είναι κάπως τεχνικά τα θέματα τα οποία θα εγκριθούν με υπουργικές αποφάσεις μετά από γνωμοδότηση των οικείων περιφερειακών συμβουλίων και στα οποία θα εξειδικευτούν οι παραπάνω κατευθύνσεις του ειδικού πλαισίου για τον τουρισμό. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε και εμείς. Προχωρούμε στην ερώτηση με αριθμό 511 του βουλευτή Β' Αθηνών του Συνασπισμού Ριζοσπαστικής Αριστεράς κ. Στρατούλη προς τον Υπουργό Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης και Πρόνοιας σχετικά με τον νέο κανονισμό του ενιαίου Ταμείου Επικουρικής Ασφάλισης. Θα